από την αρχή που πας στο γιατρό μέχρι όταν τελειώνει η διαδικασία αυτή, να τη δούμε, γιατί είναι σημαντικό να ξέρουμε γιατί μιλάμε για να μπορούμε και να τη σχολιάσουμε. Λοιπόν, αποφασίσαμε ότι χρειάζεται για διάφορους λόγους να κάνουμε εξωσωματική γονιμοποίηση. Αυτή είναι μια διαδικασία κατά την οποία, ενώ μια γυναίκα φυσιολογικά παράγει ένα μόνο οάριο, δίνουμε κάποια φάρμακα εμείς και αντί για ένα οάριο προσπαθούμε να πάρουμε περισσότερα. Και όταν οι οθήκες σας έχουν διεγερθεί ικανοποιητικά και σε μέγεθος αλλά και σε αριθμό οοθυλακίων, δηλαδή κυστών μικρών που έχουν μέσα οάρια, μπορούμε να προχωρήσουμε στην ολιψία. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι θα κοιμηθούμε σιγά σιγά και έχουμε ανοιχτό το υπέρηχο, βλέπουμε τις οθήκες της και μια πολύ μικρή βελόνα που είναι επάνω στον υπερηχογράφο μπορούμε και ρουφάμε το υγρό από τις οθήκες της και το δίνουμε στον εμβριολόγο μας, ο οποίος στο μικροσκόπιο θα βρει τα οάρια μας. Εδώ γίνεται όλες τις φάσεις και όλα τα βήματα της εξωσωματικής. Τώρα πια υπάρχει δύο τρόποι για να γίνει την γονιμοποίηση. Την κλασική μέθοδο είναι όταν βάζουμε το σπέρμα, αφού έχει καλή κίνηση και καλό αριθμό, και περιμένουμε μέχρι την επόμενη μέρα που θα δούμε πόσα από τα οάρια έχουν γονιμοποιηθεί. Αυτό το μικροσκόπιο χρησιμοποιούμε για την τεχνική που λέγεται μικρογονιμοποίηση. Μας δίνει την δυνατότητα για να πιάσουμε το οάριο και για να επιλέξουμε μόνο ένα σπερμαζοάριο και για να ενώσουμε με το οάριο. Πριν αυτή την τεχνική, η μόνη λύση για πολλούς άντρες ήταν για να επιλέγει σπερματοδότη. Την επόμενη μέρα από αυτήν ξέρουμε όχι μόνο πόσα έμβρια έχουμε, αλλά και την ποιότητά τους. Και αυτή η δεύτερη μέρα είναι η μέρα κατά την οποία συνήθως κάνουμε την εμβριομεταφορά. Ουσιαστικά πρόκειται για μια διαδικασία η οποία μοιάζει πάρα πολύ με το τεστ του Νικολάου. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για την εμβριομεταφορά. Θα μας δώσει τώρα ο κ. Πάλμερ τον καθετήρα μέσα στον οποίο βρίσκονται τα έμβρια, ο οποίος είναι πάρα πολύ λεπτός, και με μια πολύ λεπτή κίνηση το μεταφέρουμε μέσα στη μήτρα. Είδατε πόσο απλά είναι τα πράγματα. Τα περιγράψαμε βέβαια σε 2-3 λεπτά.